Η Samsung προσφέρει περισσότερη προστασία στους πελάτες της, εμποδίζοντας τους τεχνικούς που ασχολούνται με επιδιορθώσεις smartphones να διεισδύουν σε προσωπικά στοιχεία των χρηστών. Αυτό γίνεται με το νέο Maintenance Mode. Μετά από ένα επιτυχημένο πιλωτικό πρόγραμμα στην Κορέα, η Samsung κάνει τώρα τη λειτουργία Maintenance Mode διαθέσιμη σε επιλεγμένες συσκευές Galaxy παγκοσμίως. Αυτό θα βοηθήσει τους χρήστες να προστατεύσουν τα ευαίσθητα δεδομένα τους όταν πηγαίνουν το smartphone τους για service. Σκοπός αυτού του νέου συστήματος είναι να μειώσει το άγχος των χρηστών και να ενισχύσει την πεποίθηση ότι κανείς δεν μπορεί να έχει πρόσβαση ή να αντιγράψει τις προσωπικές τους πληροφορίες ακόμα και αν έχει φυσική πρόσβαση στη συσκευή. Ολόκληρη η ζωή μας βρίσκεται στο τηλέφωνό μας, από τις πληροφορίες των πιστωτικών καρτών μέχρι τις οικογενειακές φωτογραφίες μας, λέει στέλεχος της Samsung. Η Samsung υποστηρίζει ότι το απόρριτο των χρηστών της αποτελεί προτεραιότητα για την εταιρεία. Με το Maintenance Mode, οι χρήστες μπορούν να είναι σίγουροι ότι οι πληροφορίες τους θα προστατεύονται πάντα. Μπορείτε να βρείτε τη νέα λειτουργία στο μενού Battery and Device Care στις ρυθμίσεις. Μόλις την ενεργοποιήσετε, επανεκκινήστε τη συσκευή για να ενεργοποιήσετε τη λειτουργία. Αυτή η διαδικασία δημιουργεί έναν ξεχωριστό λογαριασμό χρήστης στη συσκευή, ο οποίος είναι πλήρως απομονωμένος από όλες τις εφαρμογές, τα δεδομένα και τα αρχεία που ανήκουν στον ιδιοκτήτη. Αυτός ο ξεχωριστός λογαριασμός θα χρησιμοποιηθεί από τον τεχνικό σέρβις που έχει αναλάβει την επιδιόρθωση του smartphone. Ο νέος χρήστης δεν θα έχει πρόσβαση σε φωτογραφίες, έγγραφα ή μηνύματα που συνδέονται με το λογαριασμό του ιδιοκτήτη. Για να διασφαλίσετε ότι τα προσωπικά σας δεδομένα δεν θα χαθούν κατά τη διάρκεια της επιδιόρθωσης, η Samsung εξακολουθεί να συνιστά τη δημιουργία αντιγράφων ασφαλείας σε άλλο αποθηκευτικό μέσο. Αξίζει να σημειωθεί ότι με το Maintenance Mode, οι τεχνικοί σέρβις μπορούν να ολοκληρώσουν οποιαδήποτε απαραίτητη εργασία για την επισκευή της συσκευής, όπως δοκιμή λειτουργιών της συσκευής, εκτέλεση εφαρμογών συστήματος ή λήψη λογισμικού από τον Galaxy Store. Μόλις η συσκευή επιστρέψει στον ιδιοκτήτη της και αυτός πληκτρολογήσει τον κωδικό πρόσβασης του κανονικού λογαριασμού του, θα διαγραφούν ο λογαριασμός, οι εφαρμογές και τα δεδομένα που έχουν εγκατασταθεί κατά τη διάρκεια του Maintenance Mode. Το Maintenance Mode δεν θα γίνει διαθέσιμο σε κάθε χρήστη τηλεφώνου Galaxy αμέσως. Η Samsung σχεδιάζει να αναπτύξει τη νέα λειτουργία σταδιακά. Τα μοντέλα της σειράς Samsung Galaxy S21 και S22 θα είναι τα πρώτα που θα αποκτήσουν τη νέα λειτουργία. Δεν είναι μυστικό ότι τα smartphones μας περιέχουν πολλές προσωπικές πληροφορίες μας. Από τις επαφές και τα μηνύματά μας μέχρι τις φωτογραφίες μας και τους λογαριασμούς μας στα social media, τα τηλέφωνά μας περιέχουν πληθώρα δεδομένων που θα μπορούσαν να χρησιμοποιηθούν εναντίον μας αν πέσουν σε λάθος χέρια. Γι' αυτό είναι σημαντικό να λαμβάνουμε μέτρα για να προστατευτούμε και με το Maintenance Mode της Samsung αυτό γίνεται πιο εύκολο.